Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Ορμόμενος από τη διαμάχη η οποία προέκυψε ανάμεσα στην Ολυμπιακή Επιτροπή και στον υποίδρυση φορέα Pan-Human Hellenic Olympic Spirit, όπου η Ολυμπιακή Επιτροπή έρχεται και λέει ότι απαγορεύεται να χρησιμοποιούμε τη λέξη ελληνικό, με άλλα λόγια μας απαγορεύει να δίνουμε ταυτότητα στα προϊόντα μας, πνευματικά, υλικά, υπηρεσιών και στους φορείς που τα εκφράζουν αυτά, και ισχυρίζεται ότι η λέξη Ολυμπιακό είναι δική της, ιδιοκτησία της, και ισχυρίζεται ότι είναι ο φορέας ο οποίος προστατεύει το Ολυμπιακό πνεύμα. Μου δημιουργήθηκε μία απορία την οποία και θέλω να συζητήσω μαζί σας. Η απορία μου είναι: υπάρχει Ολυμπιακό πνεύμα ή αυτό το οποίο υπάρχει είναι το ελληνικό πνεύμα, το οποίο κυριεύει την ανθρώπινη ύπαρξη και το οποίο προσδιορίζει τον τρόπο σκέψεως του ανθρώπου? Η Ολυμπιακή Επιτροπή μιλάει για τον Ολυμπιακό ύμνο και ως Ολυμπιακό ύμνο θεωρεί το ποίημα το οποίο έγραψε ο Κωστής Παλαμάς για το ελληνικό πνεύμα, αρχαίο πνεύμα θάνατο, όπου ο Κωστής Παλαμάς μιλάει για τον ελληνισμό. Και μου δημιουργήθηκε η απορία: πώς προέκυψε το Ολυμπιακό πνεύμα? Και άρχισα να κοιτάω προς τα πίσω και έφτασα σε δύο αείμνηστες μορφές, στον Βικέλα και στον Ντεγκουπερτίν, οι οποίοι κατόρθωσαν να κυλήσουνε το βράχο και να ξαναφέρουν στο προσκήνιο τους πιο φημισμένους αγώνες της αρχαίας εποχής, τους Ολυμπιακούς αγώνες. Και γιατί λεγόντουσαν Ολυμπιακοί αγώνες? Γιατί γινόταν στην Ολυμπία. Και είχε ειδικό της πνεύμα η Ολυμπία? Όχι. Η Ολυμπία είχε αρχαίους ναούς των αρχαίων θεών, οι οποίοι εκπροσωπούσαν τη φιλοσοφία τότε, την ελληνική, και αποσκοπούσαν και εκπροσωπούσαν διάφορες ενέργειες της φύσεως. Και αυτό το οποίο έλεγαν οι αρχαίοι μον πρόγονοι είναι ότι ο άθλος, ο οποίος επιτυγχάνεται σε κάθε φάση της ζωής μας και σε κάθε ενέργειά μας, είτε αυτό λέγεται το κτίσιμο της Ακροπόλεως, είτε αυτό λέγεται ο στρατιώτης Κουκίδης, ο ηρωικός Κουκίδης, ο οποίος το 1941, όταν οι Γερμανοί ανέβηκαν στην Ακρόπολη και του ζήτησαν, ήταν ο φρουρός της σημαίας τότε στην Ακρόπολη, και του ζήτησαν να υποστείλει τη σημαία, αυτός την υπέστειλε, την πήρε αγκαλιά και πήδησε από το βράχο της Ακροπόλεως κάτω. Ο τάφος του και το μνημείο του βρίσκεται στους πρόποδες της Ακροπόλεως. Εάν πάρουμε το δρομάκι το οποίο πηγαίνει καθώς κοιτάμε την Ακρόπολη από δεξιά προς την πλάκα, θα το συναντήσουμε εκεί, το μνημείο του ηρωικού Κουκίδη. Αυτός ήταν άθλος. Άθλος ήτανε η ενέργεια του καπετάνιου, του Ανδρεία. Ο Ανδρείας στην το πυλικό του ελληνικού στόλου το 1944 έπεσε σε Νάρκη και κόπηκε στη μέση. Τότε ο καπετάνιος πήρε το μισό καράβι από την μέση και πίσω, η πλώρη είχε βυθιστεί, το χτίσε με τσιμέντο και με την όπισθεν το πήγε στην Αλεξάνδρεια από τη Ρόδο που είχε πέσει στην Άρκη. Άθλος είναι η πράξη του ηρωικού Κατσίφα, ο οποίος πριν από 2-3 χρόνια ύψωσε την ελληνική σημαία στο Αργυρόκαστρο και τη φεκίστη από τους Αλβανούς. Άθλος είναι
Η ηρωική πράξη του Σολομού, ο οποίος κατέβασε στην Κύπρο την τουρκική σημαία και τη φεκίστη από τους Τούρκους. Σε όλες αυτές τις ενέργειες ο άνθρωπος ένωσε την ψυχή του με το επουράνιο και ενωμένη η ψυχή με το επουράνιο λειτουργήσε στο επίγειο. Πήρε δύναμη από τα επουράνια και αυτή την υλοποίησε στη γη. Αυτό είναι το ελληνικό πνεύμα και με βάση αυτό το ελληνικό πνεύμα κτίστηκαν οι διάφοροι αγώνες, από τους οποίους οι πιο φημισμένοι ήταν αυτοί που γινόταν στην Ολυμπία. Για να δηλώσει αυτό το ελληνικό πνεύμα, ο Ντε Κουπερτίν και ο Βικέλας ονόμασαν αυτό τον τρόπο σκέψεως κατά τη διάρκεια των αγώνων που αναβίωσαν Ολυμπισμό. Ο Ολυμπισμός, με άλλα λόγια, κυρίες και κύριοι, είναι η ένωση του ανθρώπου με το Θείο και η λειτουργία του ανθρώπου στη ζωή χρησιμοποιώντας το Θείο. Είναι η βάση του πολιτισμού, είναι το ελληνικό πνεύμα, είναι ο χριστιανισμός, είναι κάθε θρησκεία όπου απευθύνεται στον Ιερό Πατέρα ο άνθρωπος και ζητάει από τον Ιερό Πατέρα να του δώσει δύναμη να φέρει εις πέρας την ενέργεια την οποία θέλει να εκτελέσει. Αυτό το πράγμα κάποιος έρχεται και λέει είναι δικό μου. Μα είναι ποτέ δυνατόν να είναι δικό του και να λέει ότι είναι brand name? Είναι ποτέ δυνατόν? Υπάρχει Ολυμπισμός με αυτή την έννοια? Όχι, κύριοι. Αυτό το οποίο υπάρχει είναι το πνεύμα το αθάνατο του Αγνού Πατέρα, όπως λέει ο Παλαμάς. Κύριοι, αυτό το πράγμα κανείς δεν μπορεί να δηλώσει ότι είναι δικό του, έστω και αν λέγεται Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή ή οπωσδήποτε αλλιώς στον κόσμο. Ανήκει σε όλους μας. Αυτό είναι η βάση του τρόπου λειτουργίας μας. Αυτό είναι η βάση της ζωής μας. Αυτό πιστεύω, κύριοι, και αυτή είναι η απορία η οποία μου δημιουργήθηκε. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχωρέστε με αν αυτά που λέω δεν είναι σωστά. Γεια σας.